ξεκινήσετε να παίρνετε τις άγκυρες. Ξεκινάμε για τις άγκυρες και τα λέμε. Ευχαριστούμε. Εντάξει, λίγο το ενός εκεί πέρα μόλις την πλήνα ξαναερήσει. Θα το ανοίξουμε λίγο και μετά θα κάνεις μια το ανάποδα για να σκαβιάρουμε τον κάβο, έτσι. Κρέμασε η άγκυρα σας, κρέμασε. Ναι, να την πάρει να δούμε ότι είναι νέα, να την ασφαλίσουμε. Δώστε εσύ σιγά σιγά έτσι να ανοίγει, δώσ' του. Ανοίγω στο αργά. Ίσως εσύ μόνο αγάτα. Μόνο στο αγάτα. Ναι, να γυρίσουμε λιγάκι την πλώρη και να του δώσουμε μετά. Καλώς. Φάνηκε η άγκυρα, κάποιον θα σας πω είναι καθαρή. Ναι, καθαρή πρέπει να είναι το κοινάκι.